Για πες, Τάσο. Λοιπόν, λέει εδώ ένας μάγκας που είναι πολύ σημαντικό και θέλω να το μιλήσουμε. Ρε μάγκες, ένας με έναν πήγαν και βγήκαν. Όχι, λέει. Ρε μάγκες, ένας με έναν πήγε και βγήκαν τρεις. Ποιος στέει? Για το σκηνικό στο στούντιο. Ναι. Μπορώ να απαντήσω σε κάτι? Πες. Οκ. Okay. Πολλές φορές είναι μια φράση που λέμε που λέγεται slipping. Το slipping είναι όταν γλιστράς. Πολλές φορές όταν έχεις φασαρίες με κάποιο άνθρωπο, μη σου φανεί καθόλου περίεργο. Αν είσαι street, μη σου φανεί περίεργο αν ξαφνικά σε πατάνε όλοι κάτω. Δεν υπάρχει το fight fair. Αυτό, η ηρωισμή αυτή είναι για τις ταινίες. Αυτά δεν υπάρχουν στους δρόμους. Εγώ μπορεί να έχω πρόβλημα, πες με τον Τάσο, okay, και έτυχε να περνάω από την περιοχή του εκείνη την ημέρα και να είναι με 10 φίλους του. Νομίζεις να με πατήσουν κάτω και οι 10? Να μην ήμουνα slipping, να μην ήμουνα μόνος μου στην περιοχή του, να μην ήμουνα με κανέναν, έτσι, για να μην τους μην με πατάγαν και κάτω. Και αν ήμουνα κι εγώ με την παρέα μου και αυτός ήταν με την παρέα του και όπως είμαστε μέσα στη φάση που με ξέρεις τι, ας τους δικούς μου τους αφήνω πίσω, τους δικούς σου άφησα τους πίσω και πάμε, καλώς. Να πω εγώ. Γίνονται αυτά. Ναι, αλλά διαφωνώ κι εγώ. Ποιο? Γιατί δεν υπάρχει το slipping. Υπάρχει. Γιατί αυτός είναι. Ο light είναι μέσα στη δικιά σου πόλη. Για θα έρθει μόνος του στην πόλη σου. He's in your club. Είναι στο δικό σου club. Είναι στο δικό σου δρόμο. Είναι πολύ λογικό το να είναι με 2-3 άτομα. Και αυτά ήταν Αθηναίοι κιόλας. Δεν ήταν καν δική του. Αλλά τέλος πάντων, αυτό θέλω να πω εγώ είναι ότι διαφωνώ, ρε φίλε, σε αυτό το κομμάτι. Είχα διαφωνήσει. Είναι που έγινε και όλο το σύσσωρο τότε. Ακόμα διαφωνώ. Θεωρώ πως εμείς που είχαν πρόβλημα οι δυο τους. Θα πρέπει οι δυο τους να το λύσουν. Θα πρέπει τότε οι δυο τους να τις παίξουν. Το σωστό ήταν αυτό. Να δουν έξω και να τις παίξουν. Το ότι γίνανε τρεις, οκ, και ο. Αυτά γίνονται, bro. Δηλαδή, εμένα δεν με έχουν πατήσει κάτω 20 άτομα. Και τι σημαίνει αυτό, ρε φίλε? Ωραία, εγώ έχω ένα πίφκι και έχω στη Θεσσαλονίκη και κάνω μαλακία και με δέρνουνε και βγαίνουνε τρεις και με σακατεύουνε. Με σακατεύουνε, όχι αυτά τα κουνουπάκια που είπε. Με σακατεύουνε. Εντάξει, τι θα κάνω, πάω κάνω μήνυση. Όχι. Όχι. Άρα είναι ένα-ένα. Για μένα πάλι. Τώρα, ο ένας βαρέσαν τρία άτομα, ο άλλος πήγε στους μπάτσους. Το τι είναι χειρότερο, μπορείτε να το κρίνετε μόνοι σας. Για να το βλέπετε ίσο, ότι είναι το ίδιο πράγμα. Πάνω σε ένα καυγά πιστεύω ότι τα πράγματα μπορούν να γίνουν τόσο γρήγορα. Έτσι, πάνω στο heat of the moment, πάνω στην ένταση. Δεν θα προλάβεις ούτε να πεις καλησπέρα. Πετάγεται το ένα χέρι από εδώ, πετάγεται το ένα από εδώ, από εκεί. Γίνεται ένα έτσι. Έτσι δεν είναι. Υπάρχουν, δεν είναι όλες οι φάσεις που μπορεί ο άλλος να πει στεκνά και πει να σου πω, ένα τους μετρήσω, ένα, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, κάτσε, να σου πω, περίμενε, μπορείς να πεις σε παρακαλώ τους φίλους του, να κάνω λίγο πέρα, να... Πώς χρόνο είναι ο Light? 22. Ο Slogan? 30. Εντάξει. I think that says enough. Παίζουν όλα ρόλο. Όλα παίζουν ρόλο. Τόσο ένα τσαμπουκάρι φίλε δεν μπορεί να έγινε. Εντάξει. Δεν ξέρω ρε φίλε ποιος έχει δίκιο άδικο. Γαμιούνται οι μπάτσι. Καλά, οι μπάτσι γαμιούνται. Για μένα γαμιούνται οι μπάτσι για το εξής λόγο. Γαμιούνται οι μπάτσι επειδή εγώ δεν μπορώ να κάνω respect έναν άνθρωπο που βγάζει καθαρά το ψωμί του για να γαμάει άλλους που προσπαθούν να ζήσουν κι αυτοί. Εμένα εγώ δεν μου αρέσει αυτό. Ναι, μπάτσι να υπάρχουν για αυτούς που βιάζουν τα παιδάκια για τα τέτοια. Αυτούς δέστε τους και κάτους. Για μένα όμως όταν ένας άνθρωπος είναι στην ανάγκη να ταΐσει την οικογένειά του και να κάνει πράγματα και να κάνει extreme πράγματα για να βάλει 2-3 δεκάρικα στην τσέπη του. Δεν ξέρω ρε φίλε, εγώ το θεωρώ honorable. Στους μπάτσους πήγε επειδή απειλήσε το μαγαζάτορα. Ποιο μαγαζάτορα απειλήσανε ρε? Δεν ξέρω, αυτά είναι μπαμπαριές τώρα που λέω καθένα. Ναι, εντάξει, αυτός ξέρει τώρα. Τέλος πάντων, νομίζω το θέμα έλειξε, το ξεκαθαρίσαμε από τη μεριά μας. Φόλι, αυτό. Στην κόντρα capital, τράψει και όνομα στη γίνεται. Δεν μας αφορά. Δεν υπάρχει τέτοια κόντρα.
Ξέρεις γιατί δεν υπάρχει. Σαν Black Bandana. Ναι, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει τέτοια κόντρα. Ξέρεις γιατί δεν υπάρχει τέτοια κόντρα. Επειδή στο φινάλε ο Skype είναι ο CEO της Capital, ο Billy Steele είναι ο CEO της Traption και μια χαρά μπορούν να μιλήσουν και να δώσουν χέρια και είναι μια χαρά μεταξύ τους. So, αυτό δεν είναι beef. Το beef είναι άλλο. Το beef είναι άλλο. Αυτό δεν είναι beef, bro. Τι λέει εδώ? Δεν κατάλαβα, ρε φίλε. Άζω εγώ, πες του, να μην έχεις βγάλει τα λεφτά. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων, αυτό ξέρεις τι, το beef. Το beef είναι κάτι άλλο, ρε φίλε. Το beef, ξέρεις τι είναι το beef. Το beef είναι να μην μπορείς να νιώθεις άνετα πουθενά. Το beef είναι πολύ μαλακία πράγμα. Πες τους στα αγγλικά, what's beef? What's beef? Beef is when? Beef is when you need two guests to go to sleep. Beef is when? You need two guests to go to sleep with all the other biggest moths. Beef is when you can't move less than 30 deep. Beef is when I see you, guaranteed to be an I see you one more time. That's beef. Αυτό είναι beef, that's real beef. So, that's real beef. Τέλος πάντων.